Λοιπόν, έχω πάρα πολύ μεγάλη χαρά σήμερα που είναι μαζί μας η Άσπα Θεοφιλού. Πάρα πολύ μεγάλη χαρά γιατί την παρακολουθώ καιρό, τη θαυμάζω και θα κυλήσει έτσι το podcast. Απλά θα λέω εγώ πράγματα για την Άσπα, το πόσο πολύ δυναμική γυναίκα είναι, το πόσο πολλά πράγματα έχει κάνει, το πώς έχει βγει μπροστά στον κόσμο, έχει μιλήσει για πράγματα που τα λέμε μεταξύ μας, αλλά δεν τα λέμε πολύ δυνατά, γιατί τώρα μην μας πούνε τώρα ότι κουράσαμε κιόλας κι εμείς με τη βία κατά των γυναικών και με την κακοποίηση. Είμαστε και γραφικές. Είμαστε και λίγο γραφικές και έλα μωρέ τώρα, εντάξει, φτάνει τώρα, πόσες θα βγουνε. Και βαρεθήκαμε με το φεμινισμό. Αυτό, κουράσατε. Ναι. Το έχεις ακούσει αυτό, το κουράσατε. Πολύ, συνέχεια. Είναι δική μου η χαρά, πάρα πολύ, αλήθεια. Γενικά εγώ δεν είμαι άνθρωπος, ξέρεις, που μου λες κάτι και ανταποδίδω. Άμα δεν το πιστεύω, δεν. Έχω πραγματικά πάρα πολύ χαρά και είδες, μόλις σε είδα, σου λέω πρέπει να κάνουμε μια συζήτηση. Έχουμε ένα κοινό προτζεκτάκι εμείς. Θα συνεχιστεί. Λοιπόν, για όσους δεν την ξέρετε, αθλήτρια, καλλιτέχνης, καθηγήτρια φυσικής αγωγής, ακτιβίστρια, ιδρύτρια του Strong Me. Ξεχνάω κάτι? Ναι, αυτό που λέει η μαμά μου, πολυτεχνίτης και ερημοσπίτης, και με γιώνει κανονικά. Να τα πάρουμε από την αρχή τα πράγματα. Να τα πάρουμε από αθλήτρια. Αθλήτρια. Σε ένα δύσκολο άθλημα. Ανδροκρατούμενο. Ναι, ρε παιδί, δεν έκανες ενόργανη και εσύ να έχουμε ήσυχο το κεφάλι μας. Έτσι. Λίγο ρυθμική, λίγο μπαλέτο. Ναι. Έκανα ποδηλασία. Ναι. Δεν υπήρχε εθνική ομάδα γυναικών. Πέφτω από τα σύννεφα πραγματικά, ναι. Και έχω να σου πω ότι η ευρύτερη οικογένεια, όταν εγώ μπήκα στην εφηβεία, είχε τεράστιες αντιδράσεις. Ότι τώρα τι είναι αυτά που είναι με τους άντρες μέσα στον δρόμο όλη μέρα. Αυτό. Καλά έκανες ποδήλατο στην αυλή, ας πούμε. Θες να πεις και σε αγώνες τώρα. Εντάξει, εμένα αυτό με εξέφραζε. Ήταν και ο αδερφός μου. Δεν το σκέφτηκα ποτέ έτσι. Βασικά δεν είχα σκεφτεί ποτέ ότι επειδή είμαι κορίτσι πρέπει να κάνω άλλες επιλογές. Δεν πέρναγε από το μυαλό μου. Αλλά δεχόμουν με ένα ζόρι συνέχεια και έπρεπε να απολογούμε για τα απλά πράγματα. Δηλαδή, αν έκανα μπαλέτο, δεν θα χρειαζόταν να απολογηθώ. Επειδή έκανα ποδηλασία και μιλάμε τώρα για το στενό οικογενειακό περιβάλλον. Α, δεν ήταν οι έξω που δεν σε γνώριζαν, ας πούμε. Όχι. Πρόσφυγες από Κωνσταντινούπολη, παραδοσιακή ελληνική οικογένεια, δύο γονείς απίστευτοι, ανοιχτόμυαλοι, οι οποίοι ήταν κυματοθράφστες. Αλλά η αλήθεια είναι ότι όλα αυτά γράφουνε. Δηλαδή, εγώ για κάποιο λόγο αντιδρούσε έτσι το είναι μου, αισθανόμουν ότι κάπου δεν ταιριάζω, αλλά να πάει τώρα όταν είσαι παιδάκι, δεν πάει το μυαλό σου. Τα βρίσκεις όλα φυσιολογικά. Ακριβώς. Και μαθαίνεις, ας πούμε, απλά να αντιδράσεις και να διεκδικείς αν είναι ο χαρακτήρας σου έτσι. Αλλά αυτά καταγράφονται όλα και κάποια στιγμή... Προχωρώντας τη συζήτηση, θα τα πούμε κάποια στιγμή. Πότε ένιωσες ότι γίνεται αποδεκτό αυτό που θέλεις? Ότι τέλος πάντων το πήραν απόφαση και ότι αυτό κάνεις και ότι it's okay. Αν το έχεις νιώσει. Κοίταξε, δεν νομίζω ότι το πήραν ποτέ απόφαση. Αλλά επειδή η μία επιλογή διαδεχόταν την άλλη, μετά έγινε ακόμα πιο τραγικό. Ασχολήθηκα με το τραγούδι, ήταν μεγάλη συμφορά. Νύχτα και... Ναι. Οπότε σου λέει καλύτερα να έχει εμείς την ποδηλασία. Μια χαρά ίσως την ποδηλασία. Καλά, τι θες τώρα. Απλά νομίζω ότι πορεύτηκα ως το ιδιαίτερο παιδί της οικογένειας που είναι λίγο αντιδραστικό και δεν πηγαίνει με το κύμα. Στον χώρο της ποδηλασίας με τους συναθλητές σου πώς ήταν τα πράγματα? Δεν είχα κανένα θέμα. Δεν ξέρω αν εγώ δεν το αντιλαμβανόμουν. Αλλά ήμουν από μικρή αυτό που λέμε αγοροκόριτσο. Δηλαδή έπαιζα ποδόσφαιρο. Δεν μου έκανε κάτι εμένα το θέμα του φίλου. Εγώ σε καταλαβαίνω σε αυτό. Είμαι σίγουρη. Εγώ σε καταλαβαίνω. Γιατί να παίξω? Οι άλλοι είχαν πρόβλημα, όχι εγώ. Και με τους συναθλητές δεν είχα ποτέ πρόβλημα. Η μετάβαση στον καλλιτεχνικό χώρο πώς έγινε? Έγινε τελείως κουλά και τελείως φυσιολογικά. Εγώ αγαπούσα πάντα το θέατρο. Ναι. Και έλεγα ότι θα τελειώσω τις σπουδές μου. Γιατί όπως σου εξήγησα, η οικογένεια δεν ήταν πολύ ευέλικτη σε αυτά. Παρόλο που είχαμε πολλούς ανθρώπους με ταλέντα και δεν τολμήσε κανείς να εξελίξει το ταλέντο του επαγγελματικά. Ναι, ό,τι γινόταν μέσα στο σπίτι. Ήταν χόμπι. Αλλά είχαμε πραγματικά πολλές καλλιτεχνικές φύσεις και στη ζωγραφική και φωνή, τα οποία έμειναν έτσι.
Εγώ λοιπόν είχα στο μυαλό μου, το πλάνο μου ήταν ότι θα τελειώσω το πανεπιστήμιο κάποια στιγμή και θα ασχοληθώ με το θέατρο. Αλλά με πρόλαβε μία συγκυρία που δούλευα πολίτρια και ήμουν μόνη μου και τραγουδούσα συνέχεια και μπήκε ο Γιώργος Χατζηνάσιος και με άκουσε. Έλα τώρα. Και μου είπε να πάω να ξεκινήσω μαζί του σε ένα σχήμα. Οι γονείς μου δεν ήθελαν καθόλου και η αλήθεια είναι ότι τότε δεν είχα και εγώ καμία πρεμούρα, αλλά επειδή μου είπαν όχι, οι γονείς μου αποφάσισαν να πάω. Και έτσι άμα έχεις το σωστό το κίνητρο. Και έτσι ξεκίνησε το καλλιτεχνικό, το οποίο το αγάπησα πάρα πολύ μετά. Πώς ήταν τα πράγματα εκεί? Όχι καλά. Όχι καλά. Όχι καλά. Η αλήθεια είναι ότι δεν ήταν καλά τα πράγματα. Το μετάνιες ποτέ? Ποτέ, και εξακολουθώ και το κάνω με πάρα πολύ αγάπη. Απέχω από σεζόν και από σχήματα, κάνω πιο underground πράγματα. Βέβαια όλα αυτά που συζητάμε τώρα δεν έχουν γίνει έτσι απλά. Έχουν γίνει με πάρα πολύ δυσκολία, με πάρα πολύ κλάμα, με πάρα πολύ να προσπαθήσεις να καταλάβεις τι γίνεται και σε τι ηλικία μιλάμε τώρα? 19. Α, ήσουν πιτσιρίκι. Ναι, αλλά τότε δεν μάσαγα τίποτα. Ναι, δεν μάσαγες τίποτα, αλλά μπήκε σε ένα χώρο που δεν είναι καθόλου εύκολος. Όχι, δεν είναι εύκολος, αλλά... Που έχει και τις ομάδες του και τις κλίκες του και τα... Και εγώ δεν είχα κανέναν από πίσω. Ναι. Δεν είχα κάποιον, ας πούμε, συμβουλευτικά. Είχα τους γονείς μου σαν γονείς, στους οποίους πραγματικά βγάζω το καπέλο, γιατί με τις 90, από τις 100 επιλογές μου με τις 90 ήταν αντίθετοι. Και ήταν πάντα προχώρα και είμαστε εμείς, δηλαδή αυτό... δύο γονείς που δεν είναι εξαιρετικά μορφωμένοι, ναι, από άλλα στερεότυπα. Τη μητέρα μου, δεν την άφησα να τελειώσει το σχολείο, ενώ ήταν ένα εξαιρετικό μυαλό. Ξέρεις, έρχονται και δένουνε μετά. Γι' αυτό σου λέω ότι στην εξέλιξη βλέπεις και ανασύρεις πράγματα. Όμως, όπως είχα ακούσει μια φορά τη Βούλα την Πατουλίδου να λέει, ήταν κοινωνικά μορφωμένοι οι γονείς μου. Και επειδή όντως τους ενδιέφερε πάντα να είναι καλά τα παιδιά τους, σε ό,τι διαφωνούσαν, και μέχρι τώρα μου λέει, μάνα μου, όλα μου τα έχεις φέρει στο κεφάλι, πια έλεος, τι άλλο να περιμένω από σένα, αλλά είναι εκεί. Και αυτό είναι ένα μήνυμα, γιατί όντως ο χώρος, ο καλλιτεχνικός, είναι περίεργος, χωρίς να αφορίζουμε κανέναν. Νομίζω ότι όταν έχεις γερές βάσεις και έχεις τους ανθρώπους από πίσω, στήριξη, στήριξη, και σε βοηθάνε να καταλάβεις ποιος πραγματικά είσαι, δεν θα έρθει κανένας να σε πάρει από το χέρι και να σε βάλει σε πράγματα που δεν σου ταιριάζουν. Όταν όμως δεν έχεις στήριξη και ψάχνεις τον εαυτό σου και είσαι και μικρούλης, και είναι πολύ εύκολο να το χάσεις τον δρόμο. Οπότε αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό μήνυμα που δένει με όλα, ότι οι γονείς πρέπει να είναι δίπλα στα παιδιά τους. Τα παιδιά δεν τα κάνουμε για να τα βάζουμε στο δρόμο που θέλουμε εμείς. Τα κάνουμε για να δημιουργήσουμε ολοκληρωμένες προσωπικότητες και να ανοίξουν τα φτερά τους να ακολουθήσουν το δικό τους δρόμο. Άσχετα αν συμφωνούμε εμείς. Έχουν τα δικά τους όνειρα. Είναι αυτό που λες τώρα για τους γονείς σου πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα ότι δεν συμφωνούσαν με αυτό που έκανες. Παρ' όλα αυτά δεν σ' άφησαν μόνοι σου και είπε, βγάλε τα πέρα μόνοι σου, αυτό διάλεξες, εμείς δεν συμφωνούμε. Το κλασικό, αυτή η πόρτα θα κλείσει για σένα αν κάνεις αυτό. Ναι. Όχι, εμένα δεν έκλεισε ποτέ η πόρτα. Είναι εκπληκτικό. Φαντάζεσαι, δηλαδή, ας πούμε, όλα όσα έχεις περάσει, που υπήρχαν και κάποιες στιγμές που ήταν πάρα πολύ δύσκολες για σένα. Αν δεν είχες αυτό το στήριγμα, τι θα γινόταν? Ναι, και μην φανταστείς ότι ήμουν το παιδί που ό,τι γινόταν πήγαινα στο σπίτι και τα άλλα. Ναι. Ήμουν πολύ τσαμπουκάς και ήμουν αντιδραστική και στο σπίτι και ακόμα είμαι. Αλλά ήξερα μέσα μου ότι ό,τι και να γίνει, θα χτυπήσω την πόρτα και θα είναι 4 χέρια ανοιχτά. Έτσι. Αυτή τη σιγουριά που σου δίνει αυτό το πράγμα. Και τρελαίνομαι, γιατί τώρα που έχω κάνει το Strong, βλέπω ότι δυστυχώς δεν το έχουν αυτό ούτε κορίτσια που κακοποιούνται. Από τους γονείς τους, εννοείς? Ναι. Είναι πάρα πολλές περιπτώσεις που έχουμε σκληρές κακοποιήσεις και οι γονείς είναι στη φάση τον διάλεξες και μη χαλάσεις το σπίτι σου και γύρνα στον άντρα σου. Και τρελαίνομαι. Δεν μπορώ δηλαδή να το διαχειριστώ. Ξέρω μια περίπτωση όπου το κορίτσι έχει πάει στη μαμά. Η κακοποίηση ήταν από ένα θείο. Και η απάντηση της μαμάς ήταν, εκεί τι θες τώρα να τσακωθούμε με την οικογένεια? Ναι. Και λες, όχι ρε φίλε, δεν γίνεται. Δηλαδή, δυστυχώς. Τι πάει να πει το να τσακωθούμε με την οικογένεια? Φαντάζομαι ότι στο Strong έχετε ιστορίες να πείτε. Έχουμε ακούσει πράγματα που εγώ
θεωρούσα ότι είναι επιστημονική φαντασία και αν τα έβλεπα σε σενάριο θα έλεγα, ας πούμε, ποιος το έχει σκεφτεί. Δεν πίστευα ότι συμβαίνει στην Ελλάδα, δηλαδή είναι σοκ. Δεν είναι φοβερό όμως ότι γυναίκες που έχουν κακοποιηθεί να μην έχουν μία συμπαράσταση από την οικογένειά τους και να βρίσκουν έναν άνθρωπο που δεν τον ξέρουν, έρχονται σε σένα, έρχονται στο Strong. Άνθρωποι που δεν το ξέρουν, που δεν ξέρουν τι αντιμετώπιση θα έχουν και όμως έρχονται και σας εμπιστεύονται ιστορίες που έχουν σημαδέψει τη ζωή τους. Πώς γίνεται αυτό? Δεν ξέρω πώς γίνεται. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι εγώ όταν ξεκίνησα να κάνω το Strong δεν ήξερα ακριβώς τι θέλω να κάνω. Η ιδέα μου ήταν να δημιουργήσω ένα μεγάλο φεστιβάλ, έτσι ξεκίνησε. Ήταν μεγάλο το σοκ, γιατί παρόλο που ήξερα, επειδή έχω κακοποιηθεί και ήξερα ότι σίγουρα δεν είναι αυτό που νομίζουμε, ότι είναι πολύ μεγαλύτερα τα ποσοστά, βρέθηκα μπροστά σε μια πραγματικότητα που δεν την είχα φανταστεί. Ήταν σοκ. Από την πληθώρα των περιστατικών. Από την πληθώρα, από την αγριότητα, από το ότι είμαστε πάρα πολλά χρόνια πίσω, ειδικά έξω από τα αστικά κέντρα, ότι αυτά που μας λέγανε οι γιαγιάδες μας εξακολουθούν και τα λένε στα κορίτσια που είναι τώρα 18 και 19 και δεν έχει αλλάξει τίποτα. Και κάποιες καταστάσεις τις θεωρούν και φυσιολογικές. Ναι, και τις θεωρούν και τα κορίτσια φυσιολογικές. Δηλαδή, ακόμα μεγαλώνουν κορίτσια και γι' αυτό λέω πάντα, μην λαμβάνετε υπόψη στα αστικά κέντρα που είμαστε εμείς. Είναι άλλη πληροφορία. Μεγαλώνουν με το ότι εντάξει, τώρα που παντρεύτηκα, θα φάω και μια σφαλιάρα και. Πολύ είναι μέσα στο μενού. Ναι, και εκπαιδεύουν και αυτές τα δικά τους τα παιδιά. Ναι. Πώς πάει αυτή η αλυσίδα? Σπάει. Όχι πώς πάει. Αυτή η αλυσίδα είναι αυτό που λέμε, ότι πρέπει να σπάσει. Ότι πρέπει να φροντίσουμε για να σπάσει αυτή η αλυσίδα. Γιατί όντως μεγαλώνουμε τους επόμενους κακοποιητές και τα επόμενα θύματα. Έχετε Ξέρω ότι έρχονται γυναίκες σε εσάς που έχουν κακοποιηθεί. Εσείς πλησιάζετε γυναίκες που ξέρετε ότι ενδεχομένως... Είναι πολύ συγκεκριμένος ο τρόπος, Μαρία μου. Είναι πολύ συγκεκριμένος ο τρόπος, διότι το πιο σημαντικό, και είναι σημαντικότερο που μας ακούει ο κόσμος να το ξέρουμε, δεν έχει σημασία πώς πιστεύουμε εμείς ότι πρέπει να βοηθήσουμε ένα θύμα. Πρέπει πάντα να σεβόμαστε το βαθμό ετοιμότητας το δικό του. Είναι πολύ σωστό. Και πρέπει να του δίνουμε το χρόνο, γιατί δεν είναι έτοιμα τα θύματα να μιλήσουν. Για πάρα πολλούς λόγους, είτε είναι φόβος, είτε είναι γιατί νιώθουν ενοχές, είτε γιατί δεν έχουν συνειδητοποιήσει ότι κακοποιούνται, διότι όταν έχεις μάθει ότι αυτό είναι φυσιολογικό, όταν έχεις μεγαλώσει σε μια οικογένεια που συνέβαινε αυτό, μπορεί εμείς που έχουμε βιώματα άλλα από τις οικογένειές μας να μας φαίνεται περίεργο. Όμως ένα παιδί που έχει μεγαλώσει σε μια οικογένεια, ο μπαμπάς χτυπάει τη μαμά με ξύλο, με φασαρίες, και μεγαλώνοντας μπαίνει σε μια τέτοια σχέση, είναι το φυσιολογικό. Ναι, βέβαια. Και θεωρεί ότι αυτό είναι αγάπη, γιατί και ο μπαμπάς την αγαπούσε τη μαμά. Και επίσης είναι πολύ δύσκολο να αποδεχτείς ότι ο άνθρωπος που έχεις αγαπήσει, που έχεις ερωτευτεί, που έχεις κάνει οικογένεια, δεν σε αγαπάει, γιατί η πραγματικότητα είναι αυτή. Η αγάπη δεν έχει βία και δεν έχει πόνο. Οπότε είναι πάρα πολλοί λόγοι που ένα θύμα είτε δεν αντιλαμβάνεται ότι είναι σε κακοποίηση, είτε νιώθει ενοχές, είτε νιώθει φόβο, είτε νιώθει ότι αυτή την επιλογή έκανε και πρέπει να την υποστεί, πρέπει να μείνει και μέχρι να μεγαλώσουν τα παιδιά, άλλο λάθος. Εκεί λοιπόν δεν μπορείς ποτέ να πας και να παραβιάσεις αυτό που αισθάνεται ο άνθρωπος αυτός. Εκεί είναι σημαντικό να προσπαθήσουμε να τον ενδυναμώσουμε και αν μη τι άλλο, το πιο απλό που μου λένε, μα καλά έτσι θα βοηθήσουμε. Θα πας και θα πεις ότι ξέρεις κάτι, Μαρία, εγώ είμαι εδώ. Ναι. Εάν θελήσεις να μιλήσεις ποτέ, να ξέρεις ότι εγώ είμαι εδώ. Ό,τι και να χρειαστείς, μην διστάσεις να μου μιλήσεις. Και μπορεί η Μαρία να σου πει, είμαι μια χαρά, δεν καταλαβαίνω τι εννοείς. Εσύ θα της το ξαναπείς της Μαρίας. Και η Μαρία θα το κρατήσει και θα της το πεις και δεύτερη και τρίτη και τέταρτη φορά. Και όταν εκείνη θα θελήσει, είναι σημαντικό να ξέρει ότι υπάρχει κάποιος που δεν θα την κρίνει. Οπότε, όχι, δεν πλησιάζουμε εμείς τα θύματα, παρά μόνο εάν αντιληφθούμε, ακούσουμε ότι στο διπλανό δωμάτιο, στο διπλανό σπίτι, παιδιά τη σκοτώνει. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν πας ποτέ να επέμβεις προσωπικά. Δεν ξέρεις ποια είναι η κατάσταση. Σωστό.
Είναι λάθος η αγανάκτηση που σου δημιουργεί το να ακούς ότι κακοποιείται ένας άνθρωπος. Η πρώτη αντίδραση είναι θες να ανοίξεις την πόρτα και να πεις ελαδό, να βουτήξεις τον άλλον. Είναι λάθος. Γιατί σε περίπτωση που το θύμα αυτό δεν φύγει, πρώτον, εάν ρωτήσεις μπροστά στον άλλον αν τη χτυπάει, θα σου πει όχι. Ενώ μπορεί να είναι με τα αίματα στο πρόσωπο, έτσι. Θα σου πει χτύπησα, έπεσε. Ναι. Όταν κλείσει η πόρτα, αυτός ο άνθρωπος θα γίνει πιο βίαιος. Έχουμε περιστατικό που μετά από παρέμβαση γείτονα, που με πολύ καλή πρόθεση ο άνθρωπος το έκανε, της έβαζε ύφασμα στο στόμα για να μην ακούγεται και της έλεγε ότι θα σε θάψω αν ακουστείς. Και έρθει κάποιος. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό να ενημερωθούμε και να έχουμε πάνω απ' όλα την προστασία των θυμάτων. Όχι το πώς νομίζουμε εμείς ότι πρέπει να τα βοηθήσουμε, αλλά ποιος είναι ο σωστός τρόπος. Θέλω να μου μιλήσει λίγο για τις δικές σου εμπειρίες. Πώς το διαχείρισες. Δεν ξέρω. Έχεις πέσει και εσύ θύμα κακοποίησης. Ναι. Εγώ όχι από σχέση. Όχι από σχέση. Από παιδικό φίλο. Μάλιστα. Ήταν ένα μεμονωμένο περιστατικό. Δεν θέλω να πω λεπτομέρειες. Όχι, ήταν πολύ σκληρό. Ναι. Νοσηλεύτηκα. Ήσουν σε μικρή ηλικία. Πάρα πολύ μικρή. Ήμουν 38. Οκ. Ναι. Δεν έκανα τίποτα. Ναι. Δεν κατήγγειλα ποτέ. Είπα ότι είχα τροχαίο και ότι ήμουν συνοδηγός. Δεν το ξέρει κανείς. Οι γονείς μου έμαθαν γι' αυτό και ο αδερφός μου, ο οποίος είχε θυμώσει πάρα πολύ που δεν του μίλησα, όταν αποφάσισα να κάνω το Strong, δεν θεώρησα ποτέ ότι έχω κακοποιηθεί. Το ήξερε μόνο ένας φίλος μου που όταν έφυγα χτυπημένη από εκεί, λέω ρε εσύ έγινε αυτό και αυτό και μου λέει έρχεσαι τώρα και πάμε στον εισαγγελέα και του είπα είσαι με τα καλά στο πάω εγώ να καταγγείλω το φίλο μου, συμβαίνουν αυτά. Μου λες ακριβώς τις ιστορίες που λένε τα θύματα, έτσι. Το θεώρησες φυσιολογικό, δεν πήγες να το καταγγείλεις, το έκρυψες από τους γονείς σου, το έκρυψες και από τον εαυτό σου, έτσι. Με κατάγμα. Καταλαβαίνεις τώρα γιατί ξύλο μιλάμε έτσι. Το οποίο έφυγα, πήγα σπίτι μου και το επόμενο πρωί ξύπνησα να πάω στο γυμναστήριο. Είχα κατάγματα. Δηλαδή ο εγκέφαλός μου δεν. Το πήγε πίσω-πίσω κατευθείαν. Δεν αισθανόμουν πόνο. Ναι. Και όταν πήγα στο γυμναστήριο με πήρε ο γυμναστής γιατί δεν μπορούσα να πιάσω. Ναι, είχες κατάγματα. Μου λέει, λέω, είχα ένα ατύχημα και με πήγε στο νοσοκομείο. Θέλω να πω, γι' αυτό τότε δεν καταλάβαινα τίποτα από όλα αυτά. Μετά από αυτό, μετά από 2-3 χρόνια, εγώ είχα γίνει δυσλειτουργική με ποια έννοια. Ότι είχα αρχίσει να ανέχομαι συμπεριφορές στο επαγγελματικό περιβάλλον, στο φιλικό, σε τέτοια πράγματα που δεν ανεχόμουν. Ναι. Έγινα πάρα πολύ ανεκτική σε κακές συμπεριφορές. Γιατί? Δεν ξέρω. Θεωρείς ότι για να μην σου ξανασυμβεί κάτι τέτοιο, όχι, να μην δεν το αντιλαμβανόμουν. Γιατί συνέχιζα να είμαι πολύ δυναμική, πολύ σε όλα μου τα. Κάποια στιγμή λοιπόν, μετά από 2-3 χρόνια, μου έσκασε μια νευρική ανορεξία. Ήμουν πάρα πολύ ευτυχισμένη. Το λέω γιατί είναι σημαντικό να ακούγονται αυτά. Ναι. Και να μην νομίζει ο κόσμος, γιατί μου λένε είσαι δυναμική. Και... είναι μια πάρα πολύ ωραία πανοπλία ο δυναμισμός και πρέπει να μάθουμε να βλέπουμε πίσω από αυτό και την κάνουμε. Έτσι, γιατί εγώ παλεύω με πάρα πολλά σκοτάδια, ακόμα και σήμερα. Πολλά σκοτάδια. Και είναι πολύ σημαντικό το μήνυμα αυτό για τις γυναίκες. Να μην νομίζουν ότι εμείς είμαστε κάτι ιδιαίτερο. Όχι. Δεν είναι κάνει κάτι ιδιαίτερο και φοβόμαστε όλοι. Γι' αυτό και το μότο του Strong είναι κάνει το φόβο σου δύναμη. Όταν λοιπόν ήμουν πάρα πολύ ευτυχισμένη για πρώτη φορά και με αγαπούσα πάρα πολύ στην νευρική ανορεξία, κάποια στιγμή μόνο με τη λογική και όχι με το συναίσθημα, είπα ότι πήρα την ψυχοθεραπεύτρια και της λέω ξέρεις έχω θέμα, αλλά εγώ δεν πίστευα ότι έχω θέμα. Το πίστευες ότι έχεις θέμα? Δεν άκουγες τον εαυτό σου? Δηλαδή γιατί πήρες την ψυχοθεραπεύτρια? Μου άρεσε πάρα πολύ. Κοίταξε, εγώ έκανα το εξής. Πήγαινα τα βράδια, μου βάζανε ορούς, δεν ήξερε κανείς τίποτα. Μου βάζανε ορούς, μου βάζανε ηλεκτρολίτες, μου βάζανε... Κάποια στιγμή λοιπόν με τσίμπησε ένας γιατρός και μου λέει έλα εδώ λίγο που με παρακολουθούσε. Εγώ επί 2 χρόνια ό,τι έτρωγα το έβγαζα. Δεν το προκαλούσα, δεν δεχόταν το σώμα μου τροφή. Φοβερό. Ούτε είπα ποτέ είμαι χοντρή, δεν θα φάω. Ναι. Ήταν η άμυνα του οργανισμού σου ξεκάθαρη. Δηλαδή τίποτα από τροφή. Σου πέρναγε μηνύματα, σου φώναζε το σώμα σου.
Εγώ δεν τα άκουγα όμως, γιατί ήμουν πάρα πολύ ευτυχισμένη με την εικόνα μου. Πολύ. Επειδή ήσουν αδύνατη. Πολύ. Τέτοια ευτυχία δεν έχω. Γιατί άλλο ένα στερεότυπο που κουβαλούσα πολύ, ξέρεις, η ποδηλασία σου κάνει ένα πολύ μειώδες σώμα. Είναι κάτι για το οποίο έχω ακούσει ό,τι μπορείς να διανοηθείς. Που είσαι σαν άντρας, που είσαι αυτό, που είσαι... Οπότε ήταν πολύ μεγάλη ευτυχία μου. Που ήμουν μια αδύνατη γυναίκα και έμπαινα στα μαγαζιά και μου λέγανε είστε πολύ αδύνατοι. Και λέει, wow, τι ευτυχία είναι. Επιτέλους τα κατάφερα. Ναι. Λοιπόν, ένας γιατρός λοιπόν με τσίμπησε και μου είπε ότι έλα μιλήσουμε λίγο. Και εκεί λοιπόν μου είπε ότι κοίταξε να δεις. Από θέμα κιλών, εγώ ήμουν σκιά του εαυτού μου για αυτούς που με ξέρανε, αλλά να ξέρεις ότι είσαι σε μια πολύ λεπτή γραμμή που θα ξυπνήσεις και θα πεις είμαι χοντρή. Ψυχιατρικά το γεγονός ότι το σώμα σου αρνείται να δεχτεί τροφή εδώ και 2-2,5 χρόνια, αντιλαμβάνεσαι. Εγώ εντωμεταξύ, επειδή το αντικείμενό μου ήταν τότε η Αγιουρβέδα και πάρα πολύ με τα εναλλακτικά και όλα, εδώ τα καταλάβαινα όλα. Και ήρθε αυτή η μέρα που γύρισα, ήμουνα με τα εσώρουχα μπροστά στον καθρέφτη, είχα γυρίσει από διακοπές και ήταν μετά από πάρα πολύ καιρό που 4 μέρες δεν είχα κάνει εμετό. Και με είδα με τα εσώρουχα και λέω Χριστέ μου πώς έχεις γίνει έτσι, και παίρνω τηλέφωνο την ψυχοθεραπεύτρια και της λέω είναι η στιγμή που πρέπει να ξεκινήσουμε. Είδες την κανονική σου εικόνα? Όχι. Θυμήθηκα αυτό που μου είπε ο γιατρός. Έβλεπες τον εαυτό σου χοντρό? Ναι. Ναι. Απλά το θυμήθηκα και επειδή ήμουνα μέσα σε αυτό, ναι. Και λόγω δουλειάς και όλα αυτά, είπα κάτι γίνεται. Πάρε τηλέφωνο. Ναι. Ξεκίνησα ψυχοθεραπεία και 1,5 χρόνο μετά δεν της είχα αναφέρει το περιστατικό του ξυλοδαρμού μου. Γιατί δεν θεωρούσα ότι είναι κάτι. Και όταν πια φτάσαμε και της το είπα, μου λέει, αλήθεια μου λέει δεν μου το έχεις αναφέρει αυτό. Γιατί του λέω, σιγά καλέ, συμβαίνουν αυτά. Και λέει, τι συμβαίνει? Συνέχισες να πιστεύεις ότι συμβαίνουν αυτά? Ναι. Συμβαίνουν αυτά, ότι ήσουν με κάταγμα από το ξύλο. Και γιατί τα λέω όλα αυτά? Ναι. Δεν τα λέω με περηφάνεια. Τα λέω γιατί πρέπει να μάθουμε να κατανοούμε τι παιχνίδια παίζει το μυαλό. Πώς τα καταχωρεί όλα τα πράγματα. Το ότι δεν έχει καμία σημασία αν είσαι δυναμικός, δυναμική, αν δεν είσαι. Αν είσαι μορφωμένη, ακριβώς. Αν είσαι άσπρη, μαύρη, κίτρινη, ρωμά. Δεν παίζει κανένα ρόλο, και ότι δεν θα πρέπει κανένας άνθρωπος που δέχεται οποιοδήποτε είδους βία, και ας μην μιλήσουμε μόνο για την έμφυλη βία, δεν πρέπει να αισθάνεται ενοχικά, γιατί δεν φταίει ποτέ το θύμα. Ακόμα και να σου έχω κάνει κάτι, με κάποιο τρόπο με βγάζεις από τη ζωή σου, με βάζεις στη θέση σου. Δεν έχεις δικαίωμα να σηκώσεις χέρι πάνω μου. Ας πούμε όμως, το θέμα χωρίζεται σε 2 μέρη. Το ένα είναι το πώς τοποθετούμε εμείς τον εαυτό μας και ενοχοποιούμε τον εαυτό μας, γιατί είναι το πρώτο πράγμα που κάνω. Κάτι θα του έκανα. Κάτι θα είπα. Κάτι δεν θα είπα. Και το δεύτερο είναι ο τομέας της κοινωνίας που λένε κάτι θα του είπε, κάτι θα του έκανε. Και αυτή γιατί δεν μιλάει? Θέλω να σου πω ότι το λέγαμε και εκτός αέρα για ένα περιστατικό, ότι το πρώτο πράγμα που κοιτάνε είναι γιατί δεν μίλαγε αυτή. Ναι. Χαζή είναι. Μα καλά χαζές είναι, κάθονται και τρώνε ξύλο. Μα κάθονται και τρώνε ξύλο, ναι. Γιατί δεν φεύγουνε και γιατί το πρώτο πράγμα που σκέφτονται πάρα πολλοί άνθρωποι. Είναι η πρώτη ερώτηση. Ναι. Είναι η πρώτη ερώτηση. Ναι. Δηλαδή το κάνουμε ακόμα και σε ημερίδες που κάνουμε. Όταν κάποια γυναίκα πάει και λέει στη μαμά της, στον φίλο της, στον αδερφό της, τη φίλη της, με χτύπησε ο Τάκης, τι του έκανες? Είναι η πρώτη ερώτηση στατιστικά. Δεν είναι ούτε είσαι καλά. Λέει το πιο απλό, είσαι καλά, χρειάζεσαι κάτι. Είναι τι του έκανες. Μα εγώ τρελαίνομαι με τα δημοσιεύματα πάρα πολύ. Όταν έχουμε ένα περιστατικό βίας και τα λοιπά και γράφει το ρεπορτάζ, ο λόγος που τη χτύπησε ήταν γιατί... Ο λόγος που τη χτύπησε είναι γιατί ο τύπος δεν είναι καλά. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Δεν είναι γιατί σου είπα, μου πες, δεν είναι αυτός ο λόγος. Και το άλλο θεϊκό,
Επίσης η πρώτη ερώτηση. Έλληνας ήτανε? Ναι, Πάντα. έχουμε και αυτό. Ναι, έχουμε Πάντα. Και αυτό. Ναι. Α, δεν ήταν Έλληνας. Δεν ήταν Έλληνας. Αυτή είναι Ελληνίδα. Άμα δεν είναι Ελληνίδα, τώρα κάνει. Ναι. Α, ήταν. Δηλαδή θα είναι από το Ανατολικό Μπλοκ. Δηλαδή, όλα τα στερεότυπα τα έχουμε full. Ψάχνουμε να βρούμε. Οπότε εκεί, ξέρεις, έρχεται και το τεράστιο θέμα, το ότι όντως έχουμε ένα αίσθημα υπεροχής και νομίζουμε ότι κάποιοι άνθρωποι αξίζουν περισσότερο από κάποιους άλλους. Δηλαδή, από όπου και αν το πιάσεις, είναι πάρα πολύ βαθιές οι ρίζες. Και τις απαντήσεις στις ερωτήσεις γιατί δεν έφυγες, γιατί δεν μίλες, μπορούν μόνο να τις απαντήσουν. Γιατί δεν έφυγε, μάλλον, συγγνώμη. Γιατί δεν έφυγε, γιατί δεν μίλησε, γιατί. Μπορούν να τις απαντήσουν μόνο τα θύματα και να εξηγήσουν στον κόσμο και γιατί δεν έφυγε και γιατί δεν μίλησε και γιατί έχει υποστεί τόσα χρόνια όλο αυτό το πράγμα. Βέβαια, μπορούμε να τους πούμε κι εμείς πάρα πολλά πράγματα. Καλά, σίγουρα. Ναι. Γιατί όταν υπάρχει ένα σύστημα που δεν λειτουργεί σε τίποτα και δεν ξέρεις πού θα πας, με τι θα ταΐσεις τα παιδιά σου, πού θα μείνεις. Υπάρχουν λύσεις, δεν υπάρχει προστασία. Δεν... είναι πάρα πολύ ωραία να τα λέμε έτσι, τα αφηγήματα αυτά και να βαφκαλιζόμαστε. Βέβαια, αλλά για πες σε μια γυναίκα που θα φύγει και που την κυνηγάει ο άλλος στη γωνία. Που δεν έχει λεφτά, που δεν έχει δουλειά. Που δεν έχει πού να μείνει, πού να πάει τα παιδιά. Για να μην πιάσουμε τώρα, να πιάσουμε νομοθεσίες για το πόσο μπλεγμένα είναι τα πράγματα. Γιατί εμείς στην Ελλάδα ζούμε με το όνειρο του να κάνουμε τα safe houses που ανακοινώθηκαν τώρα ότι θα γίνουν. Τα καταφύγια. Να δούμε με ποιο τρόπο. Τα safe houses είναι της άμεσης ανάγκης. Δηλαδή πάω εγώ στο τμήμα και με παίρνουν και με βάζουν κάπου να διανυκτερεύσω. Μαζί με το παιδί, υποτίθεται. Έτσι. Μαζί με το παιδί. Ναι. Με τον νόμο με τη συνεπιμέλεια. Είναι υποχρεωμένο το θύμα, ακόμα και αν υπάρχει ενδοοικογενειακή βία, να δηλώσει τη διεύθυνση που βρίσκονται τα παιδιά. Τι να το κάνω εγώ το safe house, αφού πρέπει να δηλώσω που είναι το θύμα. Δηλαδή, από όπου και να το πιάσεις, είναι ένα χάος. Από την εμπειρία σου στο Strong, δεν ξέρω αν έχεις στατιστικά νούμερα, από αυτό που μπορεί να ξέρεις και να φαντάζεσαι. Πόσες είναι οι γυναίκες που έρχονται και πόσες είναι οι γυναίκες που δεν έρχονται? Ναι, είναι κάτι που δεν μπορώ να το ξέρω, γιατί επειδή θέλω να τα λέω τα πράγματα στις διαστάσεις τους, είμαι πάρα πολύ φρέσκια σε όλο αυτό, έτσι. Το Strong είναι 3 χρόνια. 3 χρόνια, μπράβο. Φαντάζονται πολλοί ότι είναι πολύ περισσότερα, γιατί έχουμε μπει πολύ, πολύ δυναμικά. Δεν υπάρχει database, δεν υπάρχει μια βάση δεδομένων, όμως σίγουρα είναι πολύ μικρός ο αριθμός των γυναικών, όχι πολύ μικρός, είναι λάθος. Μία ένδειξη είναι οι κλήσεις που δέχεται το 15900, που αν πάμε 3 χρόνια πριν, οι κλήσεις ήταν 400, 500 και τώρα μιλάμε για 12.000. Το χρόνο. Οπότε αντιλαμβανόμαστε, όχι το χρόνο, είναι πολύ λίγα, σε τρίμηνο μιλάμε τώρα. Για τρίμηνα. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν ότι έχουν αρχίσει και μιλάνε πολύ περισσότερες, δεν σημαίνει ότι έχουν πολλαπλασιαστεί. Πολλαπλασιαστεί οι γυναίκες που μιλάνε. Ακριβώς, οι γυναίκες που μιλάνε. Ναι. Οπότε τα νούμερα και τα τηλέφωνα που δεχόμαστε, εάν ένας οργανισμός όπως το Strong, που δεν έχει ένα οργανωμένο τηλεφωνικό κέντρο, απλά επειδή το γνωρίζει ο κόσμος, απευθύνεται σε εμάς. Υπάρχουν περίοδοι που έχει τύχει να δεχόμαστε 10 και 15 περιστατικά την ημέρα. Αντιλαμβάνεσαι στους οργανισμούς που έχουν τηλεφωνικές γραμμές ακριβώς γι' αυτό, τι γίνεται. Τα στατιστικά της αστυνομίας. Είναι, παιδιά, πάρα πολύ μεγάλο το πρόβλημα. Είναι σχεδόν σε κάθε ελληνικό σπίτι. Δεν είναι αστείο. Και το πιο ανησυχητικό απ' όλα, που δεν έχουμε αρχίσει να το θίγουμε ακόμα, είναι η κακοποίηση ανηλίκων και η σεξουαλική κακοποίηση παιδιών μέσα στο οικογενειακό περιβάλλον, το οποίο επίσης είναι κάτι τρομακτικό που νομίζω ότι δεν θέλει κανείς να το ακούσει. Το οποίο έχει ρίζες βαθιές στην Αγία Ελληνική οικογένεια και στην Αγία Ελληνική κοινωνία, έτσι. Έχουν όλα. Αυτά δεν είναι... είναι φαινόμενα των καιρών, όπως θέλουμε να λέμε και όπως θέλουν να λένε κάποιοι. Αυτά έχουν πάρα πολύ βαθιές ρίζες. Είναι στο ότι τα ενίκο μη ενδύμω,
το ότι δεν ανακατεύουμε τι γίνεται πίσω από τις κλειστές πόρτες. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν περάσει πια στην ενήλικη ζωή τους, έχουν γίνει παππούδες, γιαγιάδες και έχουν υπάρξει κακοποιημένα παιδιά που δεν το είπαν ποτέ. Έχει τύχει σε ημερίδα, στην άγωνη γραμμή σε νησί, να μου εξομολογηθεί γιαγιά πια, κοντά στα 80, την κακοποίησή της, από τον πεθερό της. Οπότε δεν θέλω να σκεφτώ πόσοι άνθρωποι περνάνε τη ζωή τους με το τραύμα τους. Πώς γίνεται η διαχείριση ενός τέτοιου τραύματος? Δηλαδή, για κάθε άνθρωπο είναι διαφορετικό. Είναι ξεχωριστή η ιστορία. Για σένα πώς ήταν? Εμένα έγινε δύναμη. Έγινε αυτό που λες, ότι έκανες το φόβο σου δύναμη. Και κάποια στιγμή είπα ότι... είπα ότι ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα αυτά που έχουν γίνει, γιατί έχει αρχίσει να μου αρέσει ο άνθρωπος που έχω γίνει. Όμως η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν πάντα κάποια περιστατικά. Δεν ξέρεις ποτέ τι θα σου πυροδοτήσει και θα σου ενεργοποιήσει. Ναι. Δηλαδή μπορεί να ακούσω κάτι πάρα πολύ ακραίο και να μπορέσω να το διαχειριστώ, και μπορεί ένα περιστατικό πιο light, εντάξει, είναι λάθος να τη βία, καταλαβαίνω τι λες όμως. Ναι. Να μην μπορώ να συνέλθω. Και έχω να πω χαιρετίσματα σε όλους αυτούς που λένε, γιατί όταν ακούω αυτό οι γυναίκες βγαίνουν πιο δυνατές από την κακοποίηση. Αυτή την ηλιθιότητα κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσουμε να τη λέμε. Ωραία δικαιολογία να τρώνε ξύλο οι γυναίκες. Γιατί δυναμώνουμε, ρε παιδιά, να τα λέμε και τα καλά. Γίνεσαι άνθρωπος. Ναι, άμα δεν πας ξύλο δεν γίνεις άνθρωπος. Γιατί υπάρχουν γυναίκες που δεν βγαίνουν ποτέ, άλλες που δεν βγαίνουν ποτέ από την κακοποίηση, άλλες που δεν βρίσκουν ποτέ τον εαυτό τους. Υπάρχουν και εκείνες που το φοράνε την πανοπλία, τη φοράνε τη στολή έτσι, του δυναμισμού, γιατί άμα έχεις και παιδιά από πίσω και όλα αυτά. Αλλά μην τρελαθούμε. Έχουμε έρθει εδώ για να είμαστε ευτυχισμένοι και δεν χρειάζεται να μας κάνει κανένας crash test για να δούμε πόσο αντέχουμε. Γιατί όντως υπάρχουν περίοδοι, ή μπορεί να σου επανατραυματίσει μια κακή συμπεριφορά από ένα φίλο, ή το να πας να μπεις σε μια σχέση και η συμπεριφορά του άλλου απέναντί σου να σου χτυπήσει και να σου επανατραυματίσει, να σε στείλει, δηλαδή να το ζήσεις όλα από την αρχή. Και πώς αμήνεσαι σε κάτι τέτοιο, ενώ έχεις ένα τραύμα μέσα, έτσι, που αν με ρωτάς δεν κλείνει ποτέ αυτό το τραύμα. Συντηρείται λίγο, το φροντίζεις. Θέλει ψυχοθεραπεία, θέλει συνεχή φροντίδα. Ναι. Εντάξει, δεν μπορείς να το κάνεις πάντα. Γιατί τώρα, εντάξει, θα πω και πολύ προσωπικά πράγματα. Δεν με πειράζει. Εγώ είμαι σε μια φάση τώρα που πρέπει πάλι να φροντίσω κάποια πράγματα, διότι κατεβάζεις τέτοια ρολά και ενώ δείχνεις πάρα πολύ κοινωνικός και πάρα πολύ ανοιχτός, έχει μία κόκκινη γραμμή από μέσα γίνεται που χαμός, μην έτσι. τολμήσεις να με πλησιάσεις, δηλαδή όριο μέχρι εδώ, από εδώ και πέρα δεν πλησιάζει κανένας, τέλος. Είναι η ζώνη ασφαλείας μου, που δεν είναι λύση, βέβαια, έτσι. Ναι, είναι κάποιο, ίσως το χρειάζεται ο άνθρωπος λίγο ως reboot. Ναι. Να μην έχεις τη δύναμη, θέλει συνέχεια δουλειά. Και δεν είναι κακό να ζητάμε βοήθεια και δεν είναι κακό να λέμε ότι είμαστε αδύναμοι. Νιώθουμε, δεν είμαστε αδύναμοι. Έχουμε όλη τεράστια δύναμη μέσα μας. Πρέπει με κάποιο τρόπο να αντιμετωπίσουμε τους φόβους. Ας πούμε, ένας φόβος είναι για έναν άνθρωπο που έχει επανενταχθεί ότι υπάρχει μια πιθανότητα να το ξαναζήσω αυτό το πράγμα. Ήθελα να σε ρωτήσω για αυτό το δηλαδή, πράγμα. όταν μπαίνεις σε μια διαδικασία να γνωρίσεις έναν καινούριο άνθρωπο, μόλις αισθανθείς λίγο ότι εντάξει, φτάνει μέχρι εδώ, καλά είμαστε, γεια σας τα φιλιά μου. Ναι, γιατί έχεις νιώσει ότι πατάς τα πόδια σου και λες τώρα, άμα τώρα ξαναγίνει πάλι το ίδιο και ξανά. Είναι πάρα πολλές γυναίκες λοιπόν που επιλέγουν τη μοναξιά μετά την επανένταξη. Δεν είναι τυχαίο αυτό. Εγώ είμαι μια τέτοια γυναίκα. Το διαχειρίζομαι όμως. Προσπαθώ να το διαχειριστώ. Το κλειδί είναι, που το είπε, δεν το είπα εγώ, το κάνω το φόβο σου, δύναμη τώρα, δεν τρελαθώ. Νίκος Καζαντζάκης, να κοιτάξει το φόβο στα μάτια και ο φόβος θα φοβηθεί και θα φύγει. Και αυτό πρέπει να το έχουν και όλοι οι άνθρωποι που
κακοποιούνται στο μυαλό τους, γιατί οι θύτες τρέφονται από το φόβο. Και μόλις αρχίσει να πατάει στα πόδια του ένα θύμα, βλέπεις και γίνεται μια αντιστροφή. Όσο δυναμώνει το θύμα, τόσο μαζεύεται ο θύτης. Αλλά, το λέω και θα το ξαναλέω, δεν παίζουμε με αυτά, γιατί δεν ξέρεις ποτέ τι θα πυροδοτήσει σε έναν άνθρωπο που είναι κακοποιητικός και μέχρι πού μπορεί να φτάσει, και εκεί είναι τα σημεία που χάνεται ο έλεγχος και έχουμε τις γυναικοκτονίες και έχουμε... Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν κάποιος είτε θέλει ο ίδιος να φύγει, είτε θέλει να βοηθήσει ένα θύμα, είναι πολύ σημαντικό να μιλήσει με ανθρώπους που θα τον κατευθύνουν, ώστε το πρώτο μέλημα να είναι η ασφάλεια του θύματος και των παιδιών. Δεν κάνουμε δονκιχωτισμούς σε αυτά. Δεν κάνουμε αυτό που νομίζουμε ότι πρέπει να κάνουμε. Ούτε ηρωισμούς. Ακριβώς. Θα πάω κονδύλο. Θέλει πολύ τακτική, θέλει πρόγραμμα. Και να ξέρουμε ποια είναι η επόμενη μέρα για το θύμα. Πού θα κοιμηθεί. Ποιο δικηγόρο θα έχει. Πώς θα πορευτεί. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να γίνει ένα πολύ καλά δομημένο σχέδιο απόδρασης ουσιαστικά από την κακοποιητική σχέση. Πρέπει να ξέρει τα επόμενα βήματα. Και να διασφαλιστεί η οποιαδήποτε πιθανότητα να διαγραφεί, μάλλον η οποιαδήποτε πιθανότητα επιστροφής του θύματος. Ακριβώς. Γιατί άμα και το θύμα φτάσει σε ένα αδιέξοδο, βλέπει ότι βαράμε τείχο, δεν έχω πού να στραφώ, τα παιδιά μου, θα χάσω τα παιδιά μου. Οι έρευνες δείχνουν ότι οι γυναίκες που καταφέρνουν να φύγουν έχουν κάνει μέχρι και 7 απόπειρες πριν. Ναι. Ούτε αυτό είναι αστείο. Όχι, καθόλου. Γιατί όταν επιστρέφεις στο περιβάλλον μετά από κάθε απόπειρα, είναι και λίγο πιο βία τα πράγματα. Και νιώθεις και λίγο πιο μικρός. Ακριβώς. Και είναι και λίγο πιο βία. Και πιο ηττημένος. Ας πούμε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα μπορούσαμε να μιλάμε μέρες. Αλλά εδώ ο καλλιτέχνης μας δεν είχε μπαταρίες. Σου είπα να φέρεις πολλές μπαταρίες εδώ πέρα. Θα κάνουμε πολλή συζήτηση. Κοίταξε. Καταρχήν πρέπει να σε πληρώσω, γιατί ήταν συνεδρία ψυχοθεραπεία κανονικά. 50 ευρώ. Καναπέ σου έφερα. Εντάξει, ξάπλωσες. Ήταν όλα. Μια χαρά. Τα είπα, τα έβγαλα από και θα τα ξαναπούμε και πάρα πολύ σύντομα. Χάρηκα πάρα πολύ. Καλά, θα τα πούμε off. Ναι. Δεν να ξέρεις, την έκατσες.